Σοφούσε για φασαρία. Ανακατευόμουν στις πιο μπερδεμένες φάσεις. Αλλά ας το πάμε από την αρχή. Τον λέγανε Μάρκο. Ήταν καλλιτέχνης, έτσι έλεγε. Θα πηγαίναμε στο Broadway να γνωρίσω την οικογένειά του. Ο Ρούντολφ, ο Μοχάμαντ, ο παππούς και η Λόλα. Δεν κουμπάς, έχει λύση. Το καινούριο που το βάλατε. Σου μοιάζει. Ιδέα δεν έχω. Όταν ήρθε το έρθει ήταν μέσα στα αίματα από πάνω μέχρι κάτω. Η ζωή στο Broadway δεν ήταν ακριβώς αυτό που περίμενα. Για να μπεις, έπρεπε πάντα κάτι να δώσεις. Και για να βγεις, επίσης. Θα φέρνα μετά πάνω κάτω στην Αθήνα. Έκανες στράβη, πρέπει να πάρεις και την ευθύνη. Και λένε Μπάρμπαρα. Οι μέρες περνούσαν και εμείς κρυβόμασταν σε κινηθέα. Δεν μπορείς να συνεχίσεις να ζεις έτσι. Μπορείς. Αν συνεχίσεις να ζεις έτσι, θα σε πούνε που θα μένει. Σοφούσα για φασαρία. Αλλά ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα το πήγαινα τόσο μακριά.